Τέλος πάντων, έμεινα εκεί στο στρατόπεδο αυτό 2 με 3 24 ώρα. Μας έβαλαν στη γραμμή και μας διέταξαν ό,τι χρυσαφικό έχουμε να το βγάλουμε. Εμείς παιδιά τώρα δεν είχαμε άλλο από ένα δαχτυλιδάκι. Εκείνοι που είχαν χρυσό με το τσουβάλι ήταν οι Γιαννιώτες. Στα Γιάννενα είδατε που κάνουν και πολλά πράγματα. Εκεί έβγαζαν οι γυναίκες από μέσα τον κόρφο ολόκληρες λωρίδες ραμμένα τα πεντόλιρα. Έμασαν. Πήραν μια, εσείς θα ξέρετε, κόφα που πουλάνε οι μανάβιδες στα πεπόνια και το γέμισαν όσα πάνω. Πέρα κι εγώ έβγαλα το δαχτυλιδάκι αυτό που φορούσα. Μετά έρχονται 2 Γερμανοί, ένας άρχηγος, καθίστε κύριε, ήταν ο διερμηνέας, ο Γερμανός ο μεγάλος ήταν, ξέρω ότι, και με παίρνουν εμένα και με πάνε χωριστά. Με πήραν σε ένα ιδιωτικό τους αυτοκίνητο και με πήγαν στα γραφεία τους. Αυτοί κρατούσαν ένα σπίτι, είχαν και τα γραφεία και φαίνεται έμεναν και εκεί. Εκεί που πάω βλέπω να με ετοιμάζουν ένα τραπέζι πριγκιπικό με ωραία ευαίσματα, πολύ ωραία. Με γλυκά μετά, έβαλαν και μουσική. Εγώ αντελήφθηκα ότι για να βάζουν μουσική και να βάζουν τέτοια ωραία ευαίσματα, όταν είναι πολύ στεναχωρημένος ένας άνθρωπος, νευριάζει, δεν τον ευχαριστεί. Εγώ όλο χόρευα και όλο, δεν κρατιόμουν από το χορό που ήθελα να χορέψω τα γιατί το έκανα αυτό, για να θεωρηθώ ότι έχω χαρά που θα φύγω από τα χέρια τους. Με βάλαν και κοιμήθηκα εκεί. Με έστρωσαν ένα ράντζο, με καθαρά δεν μπορώ να πω. Την επομένη πρωί με παίρνουν και με πάνε, τα λέω και σαν να είναι τώρα αυτή τη στιγμή. Είναι τόσο ανεξίτηλα στο μυαλό μου. Μου λέει, πού θα σε πάμε τώρα? Λέω, πού θα με πάτε? Θα με πάτε στο χωριό μου, από εκεί που ήρθα. Χωριό μου εννοούσα εκεί που γεννήθηκα. Λέει ο διερμηνέας, καλά λέει, γεννήθηκα. Άρα είναι εδώ στα Λεχόνια, λέει. Εμείς είμαστε κοντά στο Βόλο. Θα πάμε, λέει, στα Λεχόνια. Αλλά δεν καταλάβατε καλά. Εγώ είπα ότι δούλευα πολύ σκληρά στα Λεχόνια. Μάζευα ελιές, έκανα τη μοδιστρούλα. Και με βρήκαν οι Γερμανοί και με πιάσαν και εμένα με την εβραϊκή οικογένεια.
Δεν το πολύ πίστεψα, δεν ικανοποιήθηκαν. Λέει, σήκω πάμε, λέει, στην Γεστάμπο του Βόλου. Στην Γεστάμπο. Εκεί ήταν Γερμαναράδες, έτσι. Είχανε στολές, Λέει, για πες μας τώρα, λέει, στα Λεχόνια γεννήθηκες? Όχι, λέω, λάθος κάνω. Δούλευα πολύ σκληρά στα Λεχόνια, αλλά εμένα είναι απ' αλλού η καταγωγή. Από πού είναι, λέει, η καταγωγή? Την Τζαγκαράδα. Έχετε πάει καθόλου? Γιατί το είπα αυτό? Γιατί είχα ακούσει από τους αντάρτες που είχαν ανατινάξει μια γέφυρα και δεν περνούσε αυτοκίνητο. Λέω, εγώ είμαι από την Τζαγκαράδα. Φωνάξτε, λέω, τίποτα κυρίους, γιατρούς, ξέρω εγώ, δικηγόρους, να πούν για μένα, λέω, που με ξέρουν ότι είμαι τσαγκαραδιώτης. Ούτε αυτό τους γέμισε πολύ. Σου λέει, μπορεί να τους πούνε να πεις ό,τι θες. Μετά μου ρίχνουν μια ματιά στο δάχτυλό μου. Το βράδυ που με φιλοξένησε ο Γερμανός, σε δουλειά να βρίσκομαι, είπα κι εγώ, νίξ Γιούντε, είχα μάθει 2 λέξεις, όχι Εβραία, αλλά με πήραν και το δαχτυλιδάκι. Ανοίγει αυτός ένα σιρτάρι ασήκωτο και βγάζει ένα δαχτυλίδι. Λέω, δεν είναι δικό μου αυτό. Πού να το βρούμε, λέει, τώρα, λέει, το δικό του. Και μου έδωσε ένα οποιοδήποτε δρόμο. Εκεί στην Γεστάμπο με πρόσεξαν το δαχτυλίδι, γιατί σου λέει πώς, αφού κάναμε την σωματική έρευνα, να μην έχουν χρυσό πάνω του. Πώς αυτή η μικρή φοράει. Και καταλάβαινα, εγώ δεν ήξερα γερμανικά, αλλά μια κοιτούσανε το δάχτυλό μου, μια κοιτούσανε, λέω, πες, είπα στο διερμηνέα, πέστε του, λέω, ότι δεν είμαι Εβραία, με πήραν και το δαχτυλιδάκι μου και με έδωσαν αυτό.